Φαντάσου ένα κόσμο όπου κάθε σου συναλλαγή είναι καταγεγραμμένη, όπου το κράτος μπορεί να ελέγξει το πού, το πώς και το γιατί εξοδεύεις τα χρήματά σου. Φαντάσου τώρα έναν άλλο κόσμο, όπου το χρήμα δεν ανήκει σε κανέναν, όπου δεν υπάρχει καμία κεντρική αρχή, καμία τράπεζα, κανένα κράτος που να το ελέγχει. Αυτά τα δύο σενάρια δεν είναι επιστημονική φαντασία. Είναι το Bitcoin και το CBDC. Και σήμερα θα δούμε ποιο από τα δύο είναι το καλύτερο για την ανθρωπότητα. Το Bitcoin γεννήθηκε το 2009. Μετά από τις τάχτες της οικονομικής κρίσης, ένας άγνωστος άνθρωπος ή ομάδα με το ψευδόνυμο Σατόσι Ναγκαμότο δημοσίευσε ένα λευκό έγγραφο. Εκεί περιέγραφε ένα νέο είδος χρήματος, ψηφιακό, αποκεντρωμένο, αδιάφθορο. Το Bitcoin δεν ελέγχεται από κανέναν. Δεν υπάρχει κυβέρνηση, δεν υπάρχει τράπεζα. Υπάρχει μονάχα ένας κώδικας που λέει «Θα υπάρξουν μόνο 21 εκατομμύρια νομίσματα, ποτέ περισσότερα». Αυτό σημαίνει ότι το Bitcoin δεν πληθωρίζεται. Δεν χάνει αξία επειδή κάποιος κύπωσε περισσότερο χρήμα. Κάθε συναλλαγή γίνεται στο blockchain, ένα δημόσιο λογισμικό κατάλογο που δεν μπορεί να αλλοιωθεί και που όλοι μπορούν να συμμετέχουν, ανεξαρτήτως χώρας, εισοδήματος ή πολιτικής κατάστασης. Είναι με λίγα λόγια το πρώτο πραγματικά ελεύθερο χρήμα της ψηφιακής εποχής. Από την άλλη πλευρά έχουμε το CBDC, Central Bank Digital Currency, δηλαδή ψηφιακό νόμισμα που εκδίδεται από μια κεντρική τράπεζα. Ήδη αρκετές χώρες ετοιμάζουν ή δοκιμάζουν τα δικά τους ψηφιακά νομίσματα. Ψηφιακό Yuan στην Κίνα, ψηφιακό ρούβλι στη Ρωσία, ψηφιακό ευρώ στην Ευρώπη. Η ιδέα είναι απλή, να μετατρέψουν το φυσικό χρήμα σε καθαρά ψηφιακή μορφή, χωρίς όμως να χάσουν τον έλεγχο. Τα CBDCs λειτουργούν μέσα στο υπάρχον τραπεζικό σύστημα. Το κράτος ξέρει ποιος έχει τι και μπορεί θεωρητικά να μπλοκάρει ή να επιτρέπει συναλλαγές. Αυτό προσφέρει ευκολία, ταχύτητα, διαφάνεια, άμεσες πληρωμές, ακόμα και βοήθεια με επιδόματα σε πολίτες σε κάποια οικονομική κρίση. Αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί το κίνδυνο ενός συστήματος όπου η ιδιωτικότητα είναι πολυτέλεια. Με το Bitcoin οι συναλλαγές σου είναι ψευδονυμικές, όχι τελείως ανώνυμες, αλλά κανείς δεν μπορεί να σταματήσει από το να στείλεις ή να λάβεις χρήματα. Με το CBDC το κράτος μπορεί να βλέπει κάθε σου συναλλαγή και σε ακραίες περιπτώσεις να σε αποκόψει από το ίδιο σου το χρήμα. Το Bitcoin έχει περιορισμένη προσφορά. Δεν μπορεί να δημιουργηθεί περισσότερο. Αυτό του δίνει ανθεκτικότητα απέναντι στον πληθωρισμό. Αντίθετα, ένα CBDC μπορεί να εκδοθεί κατά βούληση από την κεντρική τράπεζα, όπως ήδη γίνεται με τα σημερινά νομίσματα. Αυτό σημαίνει ότι είναι ευάλωτο στον ίδιο οικονομικό κύκλο που οδήγησε στην κρίση του 2008. Το Bitcoin μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένας με ένα κινητό και σύνδεση στο ίντερνετ. Τα CBDCs πιθανόν να απαιτούν κρατική ταυτοποίηση, συμμόρφωση με κανόνες και φυσικά καλή πολιτική συμπεριφορά. Το Bitcoin είναι τεχνικά δύσκολο για πολλούς. Αν χάσεις τα ιδιωτικά σου κλειδιά, χάνεις τα πάντα. Με εκπαίδευση όμως, αυτός ο κίνδυνος ελαχιστοποιείται. Το CBDC είναι απλό στη χρήση, αλλά το τίμημα είναι ο έλεγχος. Αν υπάρξει κακή διακυβέρνηση, η δύναμη να σου κόψουν την πρόσβαση στο ίδιο σου το χρήμα είναι εκεί. Τι θα συνέβαινε αν έχεις μόνο CBDC σε μια χώρα με αυταρχικό καθεστώς? Αν διαδήλωνες, αν ψήφιζες λάθος κόμμα, αν ήθελες να στηρίξεις μια κοινωνική δράση που δεν εγκρίνει το κράτος, θα μπορούσαν να μπλοκάρουν τις συναλλαγές σου,
να μην σε αφήνουν να βγάζεις λεφτά από την κάρτα σου, με λίγα λόγια θα περιόριζαν την πρόσβαση στα χρήματά σου. Και μην νομίζεις ότι αυτά είναι μακρινά σενάρια. Στην Κίνα ήδη εφαρμόζεται σύστημα κοινωνικής πίστοσης που μπορεί να περιορίσει τι αγοράζεις ή που ταξιδεύεις, ανάλογα με τη συμπεριφορά σου. Στον αντίποδα, το bitcoin χρησιμοποιήθηκε από πολίτες σε χώρες με capital controls ή σε περιοχές όπου το χρήμα τους κατέρευσε, όπως η Βενεζουέλα ή η Αργεντινή. Δεν είναι το bitcoin ή το CBDC που έχουν αξία από μόνα τους. Είναι οι αρχές πίσω από αυτά. Το bitcoin είναι ένα πείραμα ελευθερίας, ανοιχτό, αδέσμευτο, με ρίσκο αλλά και δυνατότητα. Το CBDC είναι ένα εργαλείο διακυβέρνησης, πρακτικό, ελεγχόμενο, ασφαλές, αλλά δυνητικά επικίνδυνο. Η ερώτηση λοιπόν δεν είναι ποιο είναι καλύτερο νόμισμα, αλλά σε ποιον εμπιστεύεσαι το μέλλον των χρημάτων σου, στο κράτος ή στην τεχνολογία. Εσύ τι πιστεύεις? Γράψε την άποψή σου στα σχόλια. Κάνε like αν σου άρεσε το βίντεο και subscribe και περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά, κράτα τα κλειδιά σου ασφαλή.